Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Σάββατο 20 Μαΐου του 2023. Όσον αφορά την επέτειο, σημαντικότερη επέτειος η σημερινή είναι η μάχη της Κρήτης. Είναι η έναρξη της μάχης της Κρήτης, ένα γεγονός που και αυτό μαζί με τον πόλεμο στα βουνά της Υπήρου και με έστω τις λίγες μέρες στη γραμμή Μεταξά, και αυτό η μάχη της Κρήτης έπαιξε ρόλο στην κατάληξη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Θα κλείσουμε με αυτό την επόψη μας εκπομπή. Να ξεκινήσουμε από τα γνωστά θέματά μας. Πρώτο θέμα, όπως πάντα, είναι η Ουκρανία, όσο συνεχίζεται ο πόλεμος, από τον οποίο εξαρτάται η ειρήνη και η σταθερότητα στην περιοχή, αλλά επηρεάζεται και η ζωή μας. Άρα θα συνεχίσουμε με αυτήν την σειρά. Ξεκινάμε πρώτα από τον Μπαχμούτ. Μετά από 224 μέρες μαχών μάλλον, οι δυνάμεις της Βάγνερ ανακοίνωσαν σήμερα ότι ολοκληρώθηκε η κατάληψη της πόλης, και μάλιστα γίνεται την ίδια μέρα που ολοκληρώθηκε και η κατάληψη, μετά την κατάληψη του Αζοφστάλ και της Μαριούπολης, και λένε ότι αυτοί θα την κάνουν μια μέρα νίκης. Όταν ανοικοδομήσουν την πόλη θα κάνουν γιορτές. Διαβάζω τώρα τι λένε η ρωσική πλευρά. Πάντως, επαναλαμβάνω, είναι μια σχεδόν, κράτησε τα 2 τρίτα του έτους, έτσι, 224 ημέρες. Πολύ νεκρή μάχη και για τις δύο πλευρές. Δεν θα μάθουν ποτέ πόσοι ακριβώς σκοτώθηκαν. Φαίνεται όμως ότι εκεί ήταν μια, να μην πω βαριά έκφραση, αλλά ήταν μια κρεατομηχανή. Εκεί δηλαδή θυσιάστηκαν χιλιάδες άνθρωποι. Πάντως θα μείνει στην ιστορία της ανθρωπότητας μέχρι τώρα, και εννοώ των πολέμων, την πολεμική ιστορία, είναι η μοναδική φορά που ένας ιδιωτικός στρατός νικάει το στρατό ενός κράτους. Επαναλαμβάνω, ιδιωτικός στρατός. Δηλαδή δεν είναι ένας στρατός που στρατολογείται από ένα κράτος, που υπακούει σε συγκεκριμένες εντολές, έχει δηλαδή το δικό της διοικητή που είναι επιχειρηματίας, ένα πράγμα που πιστεύω ότι ήταν αδιανόητο τον 20ο και τον 21ο αιώνα, τουλάχιστον με βάση αυτά που γνωρίζω εγώ. Τώρα αν υπάρχουν, όπως είναι λογικό, πανηγυρίζουν οι Ρώσοι, από την άλλη πλευρά οι Ουκρανοί προσπαθούν για λόγους να αναστηλώσουν το ηθικό, να μην καταρρεύσει το ηθικό Για να μην καταρρεύσει λοιπόν το ηθικό των στρατιωτών που βρίσκονται τουλάχιστον στα γειτονικά μέτωπα, που θα το ακούσουν και θα το βλέπουν και το αισθάνονται, δηλώνουν ότι αυτή η στρατηγική που ακολούθησε ο Σίρσκι, ο στρατηγός Σίρσκι, που ήταν και υπεύθυνος για το μέτωπο του στρατού Ξηράς, ότι ήταν μια πονηρή στρατηγική, μια ποντικοπαγίδα, λέει, για τους Ρώσους, τους εγκλώβησε εκεί, και ότι τώρα ακολουθείται μια πολιτική της λαβίδας, όπως είπαμε, που κάποια στιγμή η λαβίδα θα περικυκλώσει όλη την πόλη και θα εγκλωβίσει τους Ρώσους που βρίσκονται στην καταληφθήσα πόλη. Είναι αλήθεια πάντως ότι και στο βορρά και στο νότο ότι αυτό το σχέδιο λειτουργεί, βρίσκεται στα πρώτα στάδια. Φυσικά να δούμε πώς θα αντιδράσουν οι Ρώσοι. Πάντως η Βάγνερ δηλώνει ότι στις 25 Μαΐου, σε 5 μέρες δηλαδή, bye, φεύγει από την περιοχή. Θα πάμε να δέσουμε, λέει, τις πληγές μας. Δεν ξέρω και αν θα συνεχίσουν. Πάντως, αφού κατέλαβαν την πόλη, τώρα κατευθύνονται σε ένα διπλανό χωριό, το Χρώμοβο, και μετά είναι το Τσάσιβιάρ. Το Τσάσιβιάρ είναι μια πόλη δίπλα, 10 χιλιόμετρα περίπου δυτικά του Μπαχμούτ. Εκεί έχουν οχυρωθεί οι Ουκρανικές δυνάμεις, όσες δεν επιχειρούν στην αντεπίθεση βορείως και νοτίως της πόλης. Ο ταξίαρχος της 93ης ταξιαρχίας του Ουκρανικού στρατού δήλωσε, έβγαλε διαταγή πιθανόν να προετοιμαστούν για να αμυνθούν, να υπερασπιστούν την Τσάσιβιάρ. Είναι ταγμένη εκεί, την κομμόπολη αυτή που βρίσκεται δίπλα στον Μπαχμούτ, που κατά πάσα πιθανότητα θα είναι ο επόμενος στόχος. Πάντως είχαμε σήμερα βομβαρδισμούς στην πόλη Κραματόρσκ. Θυμάστε, από την αρχή λέγαμε ότι αμέσως δυτικά και βόρεια του Μπαχμούτ βρίσκονται δύο πόλεις δίδυμες,
η Σλοβιάνσκ και η Κραματόρσκ, πολύ πιο σημαντικές από το Μπαχμούτ, και βιομηχανικά συγκροτήματα έχουν και υπάρχει και φυσικό αέριο, για το οποίο λέγεται ότι είχε ενδιαφερθεί ο γιος του Biden, ο οποίος είχε έρθει στην Ουκρανία και γίνει νομίζω πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος της κρατικής εταιρείας. Υπάρχουν πολύτιμα μεταλλεύματα, λέει, στην περιοχή. Εν πάση περιπτώσει, επιχειρησιακά η Μπαχμούτ ήταν σημαντική πόλη, αλλά όσον αφορά την οικονομία και τον πλούτο που έχει η περιοχή, το Σλοβιάνσκ και το Κραματόρσκ είναι πιο σημαντικές. Από ό,τι είδα το χάρτη, δεν υπάρχουν κολλήματα ή δεν υπάρχουν γεωγραφικά, η περιοχή δεν προσφέρεται για άμυνα. Η άμυνα θα δοθεί και πάλι μέσα στις πόλεις, άρα αυτό που βλέπω στις πόλεις μέσα στα βίντεο, όχι μόνο στον Μπαχμούτ, σας είπα και στη Μαρίνκα και στην Αδβίνκα, αν και δεν παίζω παιχνίδια αυτά τα ηλεκτρονικά, φαίνεται σαν στις κατεστραμμένες πόλεις που είναι, σε αυτά, που είναι με γραφίστες τα κάνουν. Δηλαδή είναι βιβλική η καταστροφή. Αν δούμε να καταστρέφονται και αυτές οι πόλεις, τι να πω τώρα. Θα μου πεις, εδώ σκοτώνεται κόσμος, οι πόλεις ενδιαφέρουν και τα κτίσματα. Είναι σε εξέλιξη η Σύνοδος Κορυφής, σήμερα τελειώνει στην Ιαπωνία. Τελείωσε δηλαδή, τώρα εκεί έχουμε περάσει, Κυριακή είναι ήδη εκεί. Ο Biden από την Ιαπωνία δήλωσε ένα καινούριο πακέτο στρατιωτικής βοήθειας αξίας $375 εκατομμυρίων για την Ουκρανία, όπου θα έχουμε πυράβλους Χάιμαρς, πυρομαχικά πυράβλους, τόμα, τεθωρακισμένα οχήματα μάχης, αντιαρματικά και αντιαεροπορικά. Αυτά τα 375 εκατομμύρια. Επίσης ο Ρεζνίκοφ, ο Υπουργός Άμυνας της Ουκρανίας, δήλωσε ότι την επόμενη εβδομάδα που έρχεται θα έχουμε στο Ράμσταϊν, την αμερικανική βάση που βρίσκεται σε γερμανικό έδαφος, θα γίνει και πάλι σύνοδος των χωρών της ομάδας επαφής της Ουκρανίας. 50 χώρες είναι, είτε πηγαίνουν υπουργοί άμυνας είτε στέλνουν αντιπροσώπους, και εκεί η Ουκρανία θα ζητήσει αντιαεροπορικά όπλα και συστοιχίες αλλά και φορητά, πυράβλους μεγάλοβελληνικούς, και να ενισχυθεί και το πυροβολικό της Ουκρανίας. Επίσης χθες, 19 Μαΐου, ημέρα μνήμης της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου, είχαν τηλεφωνική συνομιλία ο αρχηγός του Μεικτού Επιτελείου των Ηνωμένων Πολιτειών, όπως είναι εδώ η ΓΕΘΑ δηλαδή, ο κύριος στρατηγός Μίλεϊ, με τον στρατηγό Ζαλούζνη, τον αρχηγό του Γενικού Επιτελείου της Ουκρανίας. Γράφτηκε ότι συζήτησαν τις εξελίξεις στο πεδίο. Κατά την εκτίμησή μου συζήτησαν το θέμα του Μπαχμούτ, ότι πέφτει το Μπαχμούτ, πώς θα το χειριστούν επικοινωνιακά, και το δεύτερο, πώς θα χειριστούν την υπόθεση της αντεπίθεσης, και που έχει δύο σκέλη, κρίσιμα σκέλη. Το πρώτο είναι η κατάληψη του πυρηνικού εργοστασίου της Ζαπορίζια, και το δεύτερο είναι πώς θα φτάσουν στην Αζωφική θάλασσα. Ένα σημαντικό θέμα, θα το δούμε στο δεύτερο θέμα μας, είναι αυτό. Επίσης να πούμε ότι στην είδα βομβαρδισμούς, αυτά τώρα ξέρετε με τα drones είναι πολύ και πιο εύκολα τα φωτογραφίζουν, είδα βομβαρδισμούς ουκρανικών δυνάμεων που είχαν αναπτυχθεί εκεί στην Χερσόνα, και επίσης προετοιμάζουν αποβατικά σκάφη να περάσουν το Δνίπερο για να κάνουν επιχείρηση κατάληψης του πυρηνικού εργοστασίου της Ζαπορίζια, το οποίο, όπως είπαμε, εδώ και αρκετές εβδομάδες δεν λειτουργεί. Έχουν τεθεί εκτός λειτουργίας οι μονάδες του. Αυτά για την Ουκρανία, δεν υπάρχει. Είχαμε χθες βομβαρδισμούς πάλι στο Κίεβο και αλλού. Θα τα δούμε αυτά τι έχει πει η Ρωσία για αυτό το θέμα, γιατί σχετίζεται.
Λοιπόν, πάμε στο δεύτερο θέμα μας. Το δεύτερο θέμα είναι πραγματικά ίσως το σημαντικότερο όσον αφορά τα εξοπλιστικά, τα όπλα, τα οπλικά συστήματα που δίνουν στην Ουκρανία. Είναι το σημαντικότερο βήμα, πιθανόν και το τελευταίο ή το πρώτο-τελευταίο. Θα δούμε το άλλο θέμα μέσα στο ίδιο θέμα, στο τέλος θα κλείσουμε με αυτό. Ο Biden ανακοίνωσε, μέχρι τώρα οι ΗΠΑ δεν έδιναν άδεια, είναι αυτό το λεγόμενο πιστοποιητικό τελικού χρήστη. Όταν σου δίνει μια χώρα ένα όπλο, σε δεσμεύει να μην το μεταβιβάσει σε άλλη. Υπό αυτή την έννοια, ενώ είχε πριν λίγες μέρες Βρετανία και Ολλανδία ανέλαβαν πρωτοβουλία να δημιουργηθεί ένας συνασπισμός χωρών και όλες μαζί να αποφασίσουν να δώσουν τα F-16 στην Ουκρανία. Αυτό όμως για να γίνει ήταν προϋπόθεση η χώρα κατασκευής να αλλάξει τη συμφωνία παραχώρησης, δηλαδή στον πιστοποιητικό τελικού χρήστη να δίνεται η δυνατότητα να υπογραφεί μια πρόσθετη συμφωνία και να δίνεται η δυνατότητα στις χώρες που κατέχουν τα F-16 να τα δώσουν σε άλλη χώρα, στην Ουκρανία προκειμένου. Ο Biden λοιπόν από την Ιαπωνία ανακοίνωσε ότι εμείς δίνουμε την ευλογία μας, την άδεια να δώσουν οι χώρες που έχουν αμερικανικής κατασκευής αεροσκάφη τα F-16 να τα δώσουν στην... Ήδη γράφεται ότι 45 αεροσκάφη Ολλανδίας και Δανίας θα γίνονται προετοιμασίες για να παραχωρηθούν στην Ουκρανία. Να πούμε ότι έχουν δηλώσει αρκετές χώρες, Γαλλία, Ισπανία. Σήμερα μας είπε ο Κουλέμπα, ο Υπουργός Άμυνας ο Υπουργός Εξωτερικών της Ουκρανίας, ότι και η Πορτογαλία προσθέθηκε στις χώρες που προσφέρεται να εκπαιδεύσει τους χειριστές στα F-16. Άρα φαίνεται ότι θα δοθούν, με βάση πάντα δημοσιεύματα, 70 F-16 στην Ουκρανία. Έκανε δήλωση και ο Ποντόλιακ, ο σύμβουλος του Ζελένσκι γι' αυτό. Η Γερμανία πάντως δήλωσε ότι είναι αντίθετη στην παραχώρηση F-16. Δήλωσαν οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής ότι δίνονται τα F-16 υπό την προϋπόθεση να μην χρησιμοποιηθούν σε ρωσικό έδαφος. Η Ρωσία έκανε μια δήλωση και είπε αυτά είναι παραμύθια, αυξάνεται την ένταση που δεν ξέρουν πού θα φτάσει. Εν πάση περιπτώσει έχουμε και τη δήλωση του Τζέικ Σάλιβαν για το θέμα, του Συμβούλου Εθνικής Ασφάλειας του κ. Biden. Οι ΗΠΑ επιδιώκουν να αποφύγουν τον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Η Ουάσιγκτον θα κάνει ό,τι είναι δυνατόν για να στηρίξει την Ουκρανία, ενώ θα το κάνει για να αποφύγει έναν Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Τη δήλωση αυτή έκανε ο Σύμβουλος Εθνικής Ασφάλειας του Προέδρου των ΗΠΑ, Τζέικ Σάλιβαν, σχολιάζοντας την απόφαση της Ουάσιγκτον να υποστηρίξει την έναρξη εκπαίδευσης πιλότων των ενόπλων δυνάμεων της Ουκρανίας σε μαχητικά F-16. Αυτά λοιπόν. Και να πάμε ένα πολύ σημαντικό θέμα το οποίο το θίγει το περιοδικό Forbes και αφορά το πολεμικό ναυτικό της Ουκρανίας. Και αυτό σχετίζεται με τον στρατηγικό στόχο των Αγγλοσαξώνων να έχουν ενεργό ρόλο και παρουσία στον εύξηνο πόντο. Θα διαβάσουμε λίγο, όχι όλο το άρθρο, γιατί καθώς η Ουκρανία και η Δύση επικεντρώνονται στην ανάπτυξη των Ουκρανικών χερσαίων δυνάμεων και στην απόκτηση σύγχρονων αεροσκαφών, το Ουκρανικό ναυτικό κινδυνεύει να ξεχαστεί. Έως τώρα υπήρξε αποδέκτης μόνο μερικών επιπλέον ναρκαλιευτικών σκαφών για την περιπολία ποταμών και ορισμένων μη επανδρωμένων σκαφών και δεν αποτελεί προτεραιότητα για κανέναν το πολεμικό ναυτικό της Ουκρανίας. Πρόκειται για λάθος, μας λέει ο Γκρέιγ Χούπερ στο Forbes. Η δομική λύθη του ναυτικού της Ουκρανίας του μέλλοντος, που παραγγέλθηκαν πολύ πριν από την εισβολή της Ρωσίας το 2022, θα φτάσουν νωρίτερα από ό,τι περιμένουν οι περισσότεροι εξωτερικοί παρατηρητές. Με την μελλοντική κορβέτα της Ουκρανίας, η πρώτη από τις δύο τουρκικής κατασκευής. Η Τουρκία κατασκευάζει κορβέτες για την Ουκρανία, θα φτάσει στα ουκρανικά ύδατα μόλις σε 19 μήνες. Οι σύμμαχοι της Ουκρανίας πρέπει να συμμετάχουν στο μεγάλο έργο της εκπαίδευσης του πληρώματος,
της ετοιμότητας του νέου πλοίου για μάχη και της διόγκωσης του ουκρανικού ναυτικού σε σημείο που να μπορεί να σταθεί απέναντι στο ρωσικό στόλο του Ευξήνου Πόντου. Στόχος λοιπόν της Δύσης με βάση τον συγγραφέα θα πρέπει να είναι να κάνει ένα στόλο τουλάχιστον εισάξιο με το στόλο του Ευξήνου Πόντου της Ρωσίας, ο οποίος έχει τους καλύπρ, τους πυράβλους, έτσι έχει τέτοιες δυνατότητες, υποβρύχια κτλ. Η παράνομη εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία έχει απλώς αναδείξει εκ νέου τη χρησιμότητα των ναυτικών δυνάμεων του Ευξήνου Πόντου. Η Ρωσία, γνωρίζοντας πολύ καλά τη σημασία της κυριαρχίας στον Εύξηνο Πόντο, καταστρέφει εδώ και χρόνια το υποχρηματοδοτούμενο σοβιετικής εποχής ναυτικό της Ουκρανίας, βυθίζοντας και καταλαμβάνοντας τα ουκρανικά πλοία κατά τη διάρκεια της κατάληψης Κριμαίας το 2014. Τότε παραδόθηκαν οι Ουκρανοί, έτσι, τα έδωσαν δηλαδή, στην ουσία ήταν οι άνθρωποι, οι ναύαρχοι και οι ανώτεροι, ήταν μαζί στο σοβιετικό πολεμικό ναυτικό και έβγαλαν την ίδια σχολή ναυτικών δοκίμων, τα ίδια σχολεία, μπορεί να υπηρετούσαν και στα ίδια πλοία. Τα περισσότερα από τα λίγα εναπομείναντα μεγάλα πλοία της Ουκρανίας χάθηκαν τις πρώτες μέρες της εισβολής της Ρωσίας το 2022. Λίγα έχουν απομείνει πλέον. Η ναυαρχίδα τη βύθισαν μόνοι τους οι Ουκρανοί στον Νικολάγεφ. Και ανεξάρτητα από το πώς θα προχωρήσει η υπεράσπιση της Ουκρανίας τον επόμενο χρόνο, ο Εύξηνος Πόντος δεν θα είναι το καταλληλότερο μέρος για αυτούς. Προτείνει, για να μην το λέω όλα από εδώ, προτείνει ο Γκρέι Κούπερ να και τις κορβέτες που θα παραδώσουν οι Τούρκοι, δεν τις παραδώσουν ετοιμοπόλεμες, προβλεπόταν από τη συμφωνία να πάνε στην Ουκρανία στην αφηγεία και εκεί να μπουν διάφορα συστήματα και οπλικά και άλλα. Τώρα λέει να τα πάμε κάπου αλλού, εκτός Ευξηνού Πόντου, να εξοπλίσει η Δύση, οι σύμμαχοι της Ουκρανίας, αυτές τις κορβέτες, να εκπαιδεύσει τον κόσμο και να περάσουν μέσα, να πάνε ετοιμοπόλεμοι και εκπαιδευμένοι. Λέει λοιπόν τη σημασία που έχει αυτή, ότι ήδη διαθέτει το πολεμικό ναυτικό πυράβλους Χαρπούν και κάνουν εξάσκηση σε ένα ελικόπτερο Black Hawk για το πολεμικό ναυτικό, και λέει επίσης ότι θα πρέπει να τους εκπαιδεύσουν, δεν ξέρω αν θα παραχωρήσουν, και σε κάποια πλοία του Αμερικανικού πολεμικού ναυτικού. Μας λέει επίσης ότι η Τουρκία έχει κατασκευάσει αυτές τις κορβέτες κλάσης Αντά, 4 που βρίσκονται στην υπηρεσία του τουρκικού πολεμικού ναυτικού. Το Πακιστάν κατασκευάσει 2 δικές του τέτοιες πάλι, Αντά, τουρκικές δηλαδή, και η Ουκρανία είναι που αγόρασε άλλους 2. Λοιπόν, αυτά, τι σημαίνει λοιπόν αυτό? Αυτό σημαίνει ότι κάποιοι σχεδιάζουν τη δημιουργία του Ουκρανικού πολεμικού ναυτικού με πλοία φυσικά που δεν θα έχουν σχέση με δεν θα είναι όπως τα σοβιετικής κατασκευής, και θέτει ενώπιον των ευθυνών της Δύση να εκπαιδεύσουν τους Ουκρανούς αξιωματικούς και ναύτες του πολεμικού ναυτικού για να κάνουν έναν στόλο της Ουκρανίας του Ευξήνου Πόντου εισάξιο με τον ρωσικό στόλο του Ευξήνου Πόντου. Αυτό λοιπόν δείχνει ότι υπάρχουν σχέδια για τον Εύξηνο Πόντο, για τον έλεγχο του Ευξήνου Πόντου. Αυτό θα γίνει μια λίμνη γεωπολιτικού ανταγωνισμού. Πάμε στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, το επόμενο θέμα είναι πώς αντιδράει η Ρωσία σε όλα αυτά. Καταρχάς, η Ρωσία δεν είδα πολλούς πανηγυρισμούς για τον Μπαχμούτ, γιατί στον Μπαχμούτ το είπε και ο Πριγκόζιν, ο ιδιοκτήτης της Βάγνερ, ότι εδώ, εάν δεν υπήρχε η γραφειοκρατία του Υπουργείου Άμυνας και του Γενικού Επιτελείου, τα έχωσε και πάλι δηλαδή τέτοια μέρα και στον Σοϊγκού και στον Γερασίμοφ, θα την είχαμε καταλάβει πιο πριν. Εν πάση περιπτώσει, δεν βλέπω και πολλούς πανηγυρισμούς. Θα μου πείτε σήμερα είναι, αύριο ίσως δούμε κάτι, αλλά εν πάση περιπτώσει για τη Ρωσία είναι μια σημαντική επιτυχία μετά από 225 μέρες, 224 όπως είπαμε. Τώρα το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας έβγαλε ανακοίνωση και είπε ότι εκτοξεύτηκαν από τον Ουκρανικό αεροπορία και στρατό πύραυλοι και από πυροβόλα και πύραυλοι και από τα Χάιμαρς
και αναχαιτίστηκαν με επιτυχία ένα CBU 3212 αμερικανικής κατασκευής, 12 Storm Shadow αγγλικής κατασκευής και αριθμός βλημάτων HIMARS, αυτά τα βλήματα ακριβίας που εκτοξεύονται από πολλαπλούς εκτοξευτές αμερικανικής κατασκευής. Επίσης, πάλι το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας δηλώνει ότι έγινε επίθεση στο Κίεβο με πυράβλους Κρούζ και με drones μη υποδρομένα αεροσκάφη Γεράνιο 2, που είναι τα ιρανικά σαχέτ, τα οποία είτε τα βάφουν με δικά τους και βάζουν δικά τους ονόματα πάνω, ή πήραν την τεχνολογία και κάποια κομμάτια και τα συναρμολογούν στη Ρωσία. Επίσης είπαν, στείλαμε και κάποια φθηνά drones, τα οποία δεν έχουν γόμωση εκρηκτικών. Για ποιο λόγο? Είτε για να μπερδεύουν τα ραντάρ και τα αντιαεροπορικά, είτε για να ξοδεύουν πυρομαχικά. Πάντως δήλωσαν οι Ρώσοι ότι ενεργοποιήθηκαν συστήματα αντιαεροπορικής άμυνας IRIS-T, γερμανικά, των μεγάλων υψών, δηλαδή δεν λέω ότι είναι εισάξια, αλλά είναι της ίδιας κλάσης με τα Patriot. Δεν αναφέρεται για λειτουργία του Patriot, όπως είπαμε τα Patriot είχαν. Ο Λαυρόφ, μιλώντας σε ένα φορέα εκεί στη Ρωσία, μίλησε πάλι ότι ο στόχος της Δύσης ότι είναι ο διαμερισμός της Ρωσίας, ενώ ο Μετβέντεφ, απαντώντας στην Τελάιν, η Τελάιν είπε ότι δεν μπορεί, λέει, να εξομοιώσουμε την Ουκρανία με τη Ρωσία, γιατί η Ρωσία είναι εισβολέας. Και απάντησε ο Μετβέντεφ και είπε, εμείς δεν δεχόμαστε να μιλήσουμε με την Ουκρανία, πρέπει να μιλήσουμε με την κυβέρνηση της Ουκρανίας, θέλουμε να μιλήσουμε, λέει, απευθείας με τον πραγματικό ιδιοκτήτη της Ουκρανίας, που είναι η ΗΠΑ. Τώρα εντάξει, αυτό είναι και ένα λογοπαίγνια μεταξύ των... Τώρα, η G7, που φαίνεται πράγματι ότι επηρεάζει τον πόλεμο, οι G7 ζήτησαν από το Ιράν να σταματήσει να στηρίζει στρατιωτικά την Ρωσία στον πόλεμο που γίνεται στην Ουκρανία. Εντάξει, νομίζω ότι το Ιράν, το οποίο είναι ήδη αποκλεισμό, τώρα πόσο λογικό είναι να ζητούν από το... ίσως και να το προειδοποίησαν. Όσον αφορά την Κίνα, ζήτησαν από την Κίνα να ασκήσει πίεση η G7 στη Ρωσία για να σταματήσει ο πόλεμος. Από την πλευρά της η Κίνα επέκρινε τις νέες προσπάθειες της G7 να παρέμβει στις εσωτερικές υποθέσεις της Κίνας. Το Πεκίνο προέτρεψε τις ΗΠΑ να σταματήσουν τον εκφοβισμό για να αναγκάσουν τους συμμάχους να διαταράξουν τη σταθερότητα των παγκοσμίων αλυσίδων εφοδιασμού και κάλεσε επίσης την G7 να εγκαταλείψει την νοοτροπία του ψυχρού πολέμου. Θα θυμάστε ότι είπαμε ότι ο Biden είχε προγραμματίσει ταξίδι επιστρέφοντας από το G7 σήμερα να πάει στην Αυστραλία και στη Νέα Γουινέα. Ακύρωσε αυτό το ταξίδι γιατί έχει να διαχειριστεί ένα κρισιμότατο ζήτημα που είναι η αύξηση του ορίου του εσωτερικού χρέους στις ΗΠΑ, που πρέπει την αύξηση αυτή να την εγκρίνει το Κογκρέσο, διότι αν δεν εγκρίνει την αύξηση, το αμερικανικό δημόσιο θα πάει σε στάση πληρωμών μετά την 1η Ιουνίου. Τώρα, ανταυτού όμως θα πάει στη Γουινέα ο Μπλίνκεν, που σημαίνει ότι κάτι γίνεται στην περιοχή. Να θυμίσουμε ότι στη Γουινέα με τη Γουινέα επέγραψαν μια συμφωνία η Κίνα, βάζει χέρι δηλαδή στην περιοχή η Κίνα, πιθανόν ο Μπλίνκεν πηγαίνει εκεί για να εξισορροπήσει την κατάσταση. Η Κίνα προειδοποιεί τη ΣΥΠΑ για επέμβαση στο Νότιο Ειρηνικό. Αυτό έγινε μετά την ανακοίνωση της επίσκεψης του Υπουργού Εξωτερικών Άντονι Μπλίνκεν στην Παπούα Νέα Γουινέα. Είμαστε αντίθετοι στην εισαγωγή οποιονδήποτε γεωπολιτικών παιχνιδιών στην περιοχή των νησιών του Ειρηνικού, δήλωσε ο εκπρόσωπος του Κινεζικού Υπουργείου Wang Wenbin. Τέλος, όσον αφορά την εμπλοκή του Ισραήλ, θυμάστε ότι ο πρέσβης του Ισραήλ στο Κίεβο δήλωσε ότι η Ουκρανία είναι σε διάλογο με το Ισραήλ σε ζητήματα ασφάλειας. Αυτό φαίνεται
προκάλεσε κάποια αντίδραση της Ρωσίας, γιατί είχαμε δήλωση του Υπουργού Εξωτερικών του Ισραήλ. Για κοιτάξτε τι λέει. Το Ισραήλ δεν παρέχει στρατιωτική υποστήριξη στην Ουκρανία, καθώς φοβάται τη ρωσική επιρροή στη Μέση Ανατολή. Τι εννοεί? Εννοεί ότι η Ρωσία είναι στη Συρία και κατά κάποιο τρόπο μπορεί η Ισραηλινή πολεμική αεροπορία να διεξάγει αεροπορικές επιχειρήσεις στο έδαφος της Συρίας, επειδή υπάρχει κάποια συμφωνία μεταξύ Ισραήλ και Ρωσίας. Καθότι με συμφωνία η Δαμασκός έδωσε τον έλεγχο των αέριο χώρο της στη Ρωσία, που θα μπορούσε με τους S-400 να καταρρίπτει, που έχει εγκαταστημένα στη βάση Χμεϊμίν της Λατάκιας, θα μπορούσε να καταρρίπτει τα Ισραηλινά αεροσκάφη. Άρα δεν θέλει να χαλάσει αυτή τη σχέση. Επίσης, προσέξτε, επιπλέον πολλοί Εβραίοι ζουν στο ρωσικό έδαφος και η προμήθεια όπλων στην Ουκρανία θα μπορούσε να θέσει σε κίνδυνο τα συμφέροντα της εβραϊκής κοινότητας στη Ρωσική Ομοσπονδία. Αυτό δήλωσε ο Υπουργός Εξωτερικών του Ισραήλ, Ελί Κοέν. Για προσέξτε, ακριβώς την ίδια δήλωση θα μπορούσε και θα έπρεπε κατά την άποψή μου να κάνει ο Υπουργός Εξωτερικών της Ελλάδας. Δεν δίνουμε όπλα στην Ουκρανία γιατί ζουν εκατοντάδες χιλιάδες Έλληνες στη Ρωσία και μπορεί να θέσει σε κίνδυνο τα συμφέροντα των ελληνικών κοινοτήτων στη Ρωσική Ομοσπονδία. Δηλαδή αλλάζω μόνο 2 λέξεις και βάζω τη δήλωση. Γιατί δεν είχε το θάρρος να κάνει την ίδια δήλωση η ελληνική κυβέρνηση και άδεια τις αποθήκες του ελληνικού στρατού από πυρομαχικά? Μήπως το Ισραήλ δεν είναι στενότερο σύμμαχος με τις ΗΠΑ? Είδατε κάποιον από τις ΗΠΑ να επιβάλλει κυρώσεις ή να πληρώνει κάποιο τίμημα το Ισραήλ επειδή δεν στέλνει όπλα? Γιατί δεν οραματίζονται μια τέτοια σχέση οι Έλληνες πολιτικοί, οι Έλληνες διπλωμάτες με την Αμερική? Μια σχέση που να είναι ισότιμη, προσέξτε, στο βαθμό λαμβανομένων υπόψη και των μεγεθών. Εδώ είναι σαν να μην υπάρχουμε. Δεν μπορεί να γίνουμε ενεργούμενο του οποιοδήποτε, όσο καλός φίλος και σύμμαχος και να είναι, και να θέτουμε σε προτεραιότητα τα συμμαχικά συμφέροντα από τα συμφέροντα της ελληνικής εθνικής μειονότητας στη Ρωσία, της κοινότητας. 300-400 Έλληνες είναι εκεί. Γιατί δεν το σκέφτηκε κανένας? Και μη μου πείτε για τους Έλληνες της Μαριούπολης, και στην Ουκρανία έχει Εβραίους. Ό,τι ισχύει για το συσχετισμό των κοινοτήτων εβραϊκών και στην Ουκρανία και στη Ρωσία, ισχύει και για την Ελλάδα. Το Ισραήλ δεν έστειλε. Γιατί στείλαμε εμείς? Γιατί υπάρχουν ορισμένοι που μιλάνε και λένε να γίνουμε σαν το Ισραήλ. Να γίνουμε. Γιατί δεν γίνεστε? Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Όπως είναι γνωστό, ένα κορυφαίο θέμα είναι η διαμεσολάβηση για το τέλος του πολέμου. Έχουμε λοιπόν τους εξής μεσολαβητές. Το Φεβρουάριο του τρέχοντος έτος η Κίνα παρουσίασε το ειρηνευτικό της σχέδιο 12 σημείων, το οποίο ο Ρώσος πρόεδρος Πούτιν εκτίμησε ως πιθανή βάση για μια διπλωματική επίλυση. Τον Απρίλιο, για πρώτη φορά από την έναρξη του πολέμου, ο Σι Τζίνπινγκ είχε τηλεφωνικές συνομιλίες με τον Ζελένσκι. Σύντομα, ο πρώην πρεσβευτής της Κίνας στη Ρωσία, Λι Χουι, διορίστηκε αμέσως μετά επικεφαλής επίτροπος για την Ουκρανία και το Μάιο ξεκίνησε ένα δύσκολο γύρο διαπραγματεύσεων με όλα τα μέρη της σύγκρουσης, συμπεριλαμβανομένων των κρατών μελών του ΝΑΤΟ. Είναι ακόμα εδώ. 17 Μαΐου είχε συνομιλίες με τον Υπουργό Εξωτερικών της Ουκρανίας στο Κίεβο, την επόμενη μέρα είχε με την Πολωνία και τις επόμενες μέρες ο Λι Χουι θα επισκεφθεί Ρωσία, Γαλλία, Γερμανία, μετά και Βρυξέλλες. Αυτό λοιπόν είναι η πρωτοβουλία της Κίνας. Έχουμε πρωτοβουλία και από την Αφρική. Προσέξτε, η Νότια Αφρική διεκδικεί και αυτή ρόλο και έχει πάρει μαζί της άλλες 5 χώρες, 6 αφρικανικές χώρες. Νότια Αφρική, Αίγυπτος, κάτσε να τις διαβάσω γιατί
Λοιπόν, Νότια Αφρική, Αίγυπτος, Ζάμπια, Κονγκό, Σενεγάλη και Ουγκάντα συμμετέχουν στην ανάπτυξη της Αφρικανικής Ειρηνευτικής Πρωτοβουλίας που ξεκίνησε από τον πρόεδρο της Νότιας Αφρικής, Ραμαφόζα. Αυτοί τι προγραμματίζουν? Αρχές Ιουνίου, σε 10 μέρες δηλαδή, και οι 6 πρόεδροι προγραμματίζουν να κάνουν ταξίδι στη Μόσχα και στην Ουκρανία για να αναλάβουν πρωτοβουλία για να βρεθεί λύση. Έχουμε και τον Πάπα. Ο Φραγκίσκος λοιπόν, και αυτός έχει αναλάβει πρωτοβουλία, μιλάει και για μία μυστική πρωτοβουλία. Έχουμε και την Τουρκία που ξέρετε ότι ήδη παίζει κάποιο ρόλο, φιλοδοξούσε στην αρχή να λύσει, τώρα έπαιξε ένα ρόλο στα σιτηρά, και έχουμε και την προσπάθεια της Βραζιλίας και της Βενεζουέλας. Δηλαδή 5 ειρηνευτικές προσπάθειες, καμία από τη Δύση. Έτσι κρατήστε το. Θα μου πείτε η Δύση είναι εμπλεκόμενο μέρος, εντάξει. Άρα ας τα έχουμε υπόψη μας και αυτά, ότι τρέχουν, είναι σε εξέλιξη 5 ειρηνευτικές προσπάθειες. Κάποια ελπίζουμε να πετύχει. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, το επόμενο θέμα είναι η Σύνοδος του Αραβικού Συνδέσμου. Διάβασα ένα άρθρο, δεν έχουμε χρόνο τώρα ούτε να μεταφράσουμε, ούτε να τα λέμε όλα. Ο άνθρωπος έχει κάνει έρευνα δυνατή για τον Αραβικό Σύνθεσμο. Τώρα αν μπορέσω να το μεταφράσω κάποια στιγμή αύριο έχουμε και εκλογές, έχουμε άλλα παραμύθια. Και το ζουμί να το πούμε αύριο στην αυριανή εκπομπή, ίσως να δούμε. Αν και αύριο θα παρακολουθείτε όλοι τα αποτελέσματα, έτσι. Νομίζω νωρίς θα τελειώσει. Αυτός λοιπόν έχει κάνει μια ιστορική αναδρομή στη λειτουργία του συνδέσμου, του Αραβικού Συνδέσμου. Πραγματικά έχει μεγάλο ενδιαφέρον. Σε ορισμένες συνόδους που εξετάστηκαν πολύ σημαντικά ζητήματα του αραβικού κόσμου. Μιλάει για τα προβλήματα ενότητας, αλλά και τα πολλές φορές αντικρουόμενα ή και συγκρουόμενα συμφέροντα μέσα στον αραβικό κόσμο. Λέει ότι στα 80 χρόνια της λειτουργίας του συνδέσμου έγιναν 32 σύνοδοι και αναφέρει τις κυριότερες. Επαναλαμβάνω, αν μπορέσω το μεταφράσω, γιατί ας σας πω κάτι. Τώρα εντάξει, δεν έχουμε καβαλήσει κανένα καλάμι, ούτε θεωρώ ότι τα ξέρουμε όλα, ούτε θεωρώ ότι ό,τι εκτιμήσεις κάνουμε ότι είναι σωστές, έτσι, αυτά είναι για άλλους. Αλλά αφού ζούμε σε αυτή την περιοχή, θα έπρεπε να υπάρχει στην Ελλάδα, στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, αλλά και στον ακαδημαϊκό χώρο, να δίνεται έμφαση σε αυτά τα ζητήματα γεωπολιτικά της περιοχής. Αυτή είναι η γειτονιά μας. Με αυτούς πρέπει να συναλλασσόμεθα, να συνυπάρχουμε, και όχι να εγκλωβιζόμαστε μόνο στην Τουρκία, που ούτε και αυτή την ξέρουμε καλά. Εν πάση περιπτώσει, συνήλθε στην τζέντα λοιπόν ο Αραβικός Σύνδεσμος, και εκεί πραγματικά τολμώ να πω θαύμασα το θάρρος του Άσαντ, ο οποίος έκανε μια ομιλία, προσπάθησα να μεταφράσω λίγα πράγματα, έκανε μια ομιλία, καλά τάχωσε άγρια στην Τουρκία, αλλά έκανε μια ομιλία, απευθύνθηκε σε όλους τους ηγέτες του αραβικού κόσμου. Πραγματικά, για να δούμε λοιπόν, δηλαδή ακούω πράγματα από άλλους ηγέτες που δεν τα λένε οι δικοί μας. Προσέξτε. Λοιπόν, στην ομιλία του σε Σύνοδο Κορυφής ο Άσαντ είπε, αναφερόμενος στην πολιτική της τουρκικής κυβέρνησης που εφαρμόζει η τουρκική κυβέρνηση στη Συρία: ένας από τους μεγαλύτερους κινδύνους στην περιοχή μας είναι η επεκτατική Οθωμανική νοοτροπία που αναμειγνύεται και με την νοοτροπία της μουσουλμανικής αδελφότητας. Αυτό είναι ένας από τους μεγαλύτερους κινδύνους στην περιοχή μας. Επεκτατική Οθωμανική νοοτροπία αναμειγμένη με την μουσουλμανική αδελφότητα. Γιατί θα έπρεπε αυτό να το πει ο Άσαντ και να μην το πει ο Έλληνας πρωθυπουργός? Και να αρχίσουμε αυτά τα γλυκανάλα, το παράθυρο λέει θα το κάνουμε πόρτα, μας λέει το παράθυρο ευκαιρίας να το κάνουμε πόρτα. Καλά, δεν έχουν, και το λέει εδένδιας. Το είπε σε 5-6 συνεντεύξεις σε μια μέρα, τώρα προεκλογικά. Το παράθυρο να την κάνουμε πόρτα. Τι είσαι, μαραγκός είσαι? Τι ανοησίες είναι αυτές τώρα? Ποιο παράθυρο ευκαιρίας?
Για δες που είναι τα τουρκικά αλλιευτικά σήμερα. Για δες που είναι, που ψαρώνουν μέσα στα ελληνικά χωρικά ύδατα. Κοιμάστε όρθιοι. Τι κρύβεται πίσω από αυτό, ξέρετε? Τι ξαφνικά ήρθαν οι ψαράδες να ψαρέψουν στη Μύκονο ψάρια? Αυτό νομίζετε τι κάνουν? Θα το δείτε στο τέλος. Λοιπόν, ευχαριστώντας τον Σαουδάραβα διάδοχο πρίγκιπα Μοχάμετ Μπιν Σαλμάν για τον σπουδαίο ρόλο που έπαιξε και τις έντονες προσπάθειές του να προωθήσει τη συμφιλίωση στην περιοχή, ο Άσαντ είπε: «Ελπίζω ότι αυτό θα σηματοδοτήσει μια νέα φάση της αραβικής δράσης για αλληλεγγύη μεταξύ μας, για ειρήνη στην περιοχή μας, για ανάπτυξη και ευημερία αντί για πόλεμο και καταστροφή. Αυτή η πρωτοβουλία θα είναι η αρχή για μια νέα περίοδο στον αραβικό κόσμο και στην περιοχή». Δηλώνοντας ότι η Συρία ανήκει πάντα στον αραβικό κόσμο, στην ομιλία του ο Άσαντ υπογράμμισε την ανάγκη να μην υπάρχει ανάμειξη στις εσωτερικές υποθέσεις των αραβικών χωρών. Αναφερόμενος στο θέμα είπε: «Όσον αφορά τα θέματα που μας απασχολούν καθημερινά, από τη Λιβύη μέχρι τη Συρία και από την Ιεμένη μέχρι το Σουδάν, αυτά είναι τα συμπτώματα. Θα πρέπει, λέει, να θεραπεύσουμε τις ασθένειες, να βρούμε τη θεραπεία για τις ασθένειες, τις αιτίες που προκαλούν τα συμπτώματα. Αν δεν θεραπεύσουμε τις ασθένειες, θα συνεχίζουν τα ίδια συμπτώματα. Όλα αυτά τα προβλήματα είναι αποτέλεσμα μεγαλύτερων θεμάτων που δεν έχουν αντιμετωπιστεί τα προηγούμενα χρόνια. Όσο για μερικά από αυτά, είναι απαραίτητο να εξεταστούν οι ρογμές που εμφανίστηκαν στην αραβική σκηνή την τελευταία δεκαετία, και αναφέρει και το εξωπέταγμά του, την αποβολή του από τον Αραβικό Σύνδεσμο. Και η Ένωση, ο Σύνδεσμος, ανακτά το ρόλο της ως θεραπευτής, και το πιο σημαντικό, μπορεί να διαχειριστούν τις δικές τους υποθέσεις και οι αραβικές χώρες, και πρέπει να αποτρέψουμε την ξένη επέμβαση στη χώρα μας και να βοηθήσουμε τις χώρες που δέχονται ξένες επεμβάσεις στο εσωτερικό τους. Το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον της Συρίας είναι ο αραβισμός, αλλά σημαντικό είναι να ανήκει στον αραβισμό και όχι να ασπάζεσαι τον αραβισμό. Αυτά είπε μεταξύ άλλων, αυτά βρήκα δηλαδή στον τύπο. Και τώρα ο Υπουργός Εξωτερικών της Σαουδικής Αραβίας, Φαϊζάλ Μπιν Φερχάν, παραχώρησε συνέντευξη τύπου μετά την 32η Σύνοδο Ηγετών του Αραβικού Συνδέσμου. Απαντώντας στην κριτική των ΗΠΑ για την επιστροφή της Συρίας στον Αραβικό Σύνδεσμο, οι ΗΠΑ είναι αντίθετες, ο Μπιν Φερχάν είπε: «Κατανοούμε την άποψη των ΗΠΑ, αλλά η παρούσα κατάσταση στη Συρία δεν είναι βιώσιμη. Ήταν απαραίτητο να καθιερωθεί διάλογος με την κυβέρνηση της Δαμασκού και το ζήτημα αυτό θα το συζητήσουμε με τους δυτικούς εταίρους μας». Σημειώνεται ότι ο εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών του State Department, Βεντάτ Πατέλ, στις 8 Μαΐου είχε δηλώσει ότι δεν πιστεύουμε ότι αυτή τη στιγμή είναι σκόπιμο να ξαναδεχθούμε τη Συρία στον Αραβικό Σύνδεσμο, και έχουμε καταστήσει σαφές αυτό το σημείο σε όλους τους εταίρους μας, στον αραβικό κόσμο εννοεί. Πάντως, δεν ξέρω αν το ανέφερα χθες, γράφεται ότι υπάρχουν μυστικές συνομιλίες μεταξύ Ουάσιγκτον και Δαμασκού, δηλαδή μεταξύ της κυβέρνησης του Άσαντ και των Ηνωμένων Πολιτειών. Πιθανότατα, αν δουν ότι η κατάσταση ξεφεύγει από τα χέρια τους, να μην απομονωθούν, να έχουν διάβλους επικοινωνίες, ίσως να βρουν και κάποια λύση. Λοιπόν, αυτά και για τον σύνδεσμο. Πάμε. Λοιπόν, καλά, θα μου πείτε ποιος έχασε την τροπή να τη βρουν οι Τούρκοι. Το Υπουργείο Άμυνας της Τουρκίας έκανε χθες και το Υπουργείο Εξωτερικών της Τουρκίας και έκανε ανακοίνωση. Καυτηρίασε τις δηλώσεις Ελλήνων αξιωματούχων, πολιτικών δηλαδή, για το θέμα της γενοκτονίας. Όταν είδα την ανακοίνωση στο τουρκικό ΙΠΕΞ, δεν είχε εκδοθεί ακόμα η ανακοίνωση του Έλληνα Πρωθυπουργού. Ο Μητσοτάκης έκανε μια δήλωση, σωστή δήλωση, είπαμε κριτική, τα καλά, τα πούμε. Έκανε περίμενε να μην κάνει, επειδή υπάρχει αυτό το κλίμα το
χαχαχαχουχού με τους Τούρκους. Βάσει περιπτώσει έκανε μια καλή δήλωση, εκνεύρισε αυτό τους Τούρκους φυσικά για τη γενοκτονία. Δεν είδα τι είπαν οι άλλοι αρχηγοί, γιατί δεν είχα και χρόνο, έλειπα κιόλας. Εν πάση περιπτώσει, το Υπουργείο Άμυνας της Τουρκίας έκανε δήλωση για τη γενοκτονία. Και λέει ότι λέμε ψέματα, λέει. Λοιπόν, ακούστε. Ο Μουσταφά Κεμάλ, μόλις βγήκε στις 19 Μαΐου του 1919, σαν χθες στη Σαμσούντα, συνάντησε τον Τοπάν Οσμάν. Μια εβδομάδα μετά, στην πόλη, στην κομμόπολη Καύζα, η οποία πόλη αυτή έχει και θερμάλουτρα. Άρα είχε και κάποια πανδοχεία, εκεί τον δέχθηκε. Ο Τοπάν Οσμάν ήταν ο αρχισημωρίτης που είχε πληρωθεί, είχε πάρει λεφτά, είχε πάρει όπλα και νομιμοποίηση από την Τεσκυλάτη Μαχσούσα, δηλαδή την υπηρεσία πληροφοριών των Νεοτούρκων, να δολοφονεί Έλληνες και Αρμενίους, και μετά την 30η, την συνθήκη ανακοχής στο Μούδρο, 30 Οκτωβρίου του 1918, οι Αρμένοι απέτησαν και εκδόθηκε ένταλμα σύλληψης εναντίον του Τοπάν Οσμάν και 161 συμμοριτών της συμμορίας του για δολοφονίες, λαιλασίες, βιασμούς κτλ. Αυτόν τον αρχισημωρίτη, τον αρχιεγκληματία, εις βάρος του οποίου εκκρεμούσε ένταλμα σύλληψης, δέχθηκε να δει ο Μουσταφά Κεμάλ στην Καύζα και αμέσως μετά στην Αμάσια, πήγε στην Αμάσια, μετά στη Σεβάστια, στο Ερζουρούμ, και αποφάσισε ο Μουσταφά Κεμάλ να ιδρύσει μια στρατιά με έδρα, νέα στρατιά με έδρα την Αμάσια, που έβαλε διοικητή τον Ουρετίν, αυτόν που έκαψε αργότερα τη Σμύρνη, και ο τακτικός τουρκικός στρατός ήταν αυτός που επέβλεψε την σφαγή και τη γενοκτονία των Ελλήνων και ήταν αυτός ο οποίος προστάτευε και τον Τοπάν Οσμάν στα εγκλήματα που έκανε. Αυτό λοιπόν το Υπουργείο, το οποίο μια στρατιά, προσέξτε, η οποία αυτή η στρατιά μετά διαλύθηκε όταν έφερε σε πέρα την αποστολή της, την αποτρόπια αποστολή της που ήταν η γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου, αυτό το Υπουργείο Άμυνας της Τουρκίας σήμερα έχει θράσος να αντιστρέφει τα πράγματα και να λέει ότι εμείς κάναμε γενοκτονία και δεν κάνανε αυτοί. Λοιπόν, αυτά ας τα σκεφτούν όσοι πηγαίνουν και αγκαλιάζονται με τον Ακάρ. Λίγο ντροπή δεν έχουν πάνω τους? Αγκαλιάζεσαι με αυτόν που έχει ματωμένα χέρια? Δεν καταλαβαίνεις ότι γίνεσαι και εσύ ίδιος με αυτόν? Λοιπόν, πάμε τώρα στην Τουρκία, εννοώ στις εκλογές. Προσέξτε, δεν είμαι σε θέση να πω εάν οι παρατυπίες, οι ορατές, έχουν επηρεάσει το αποτέλεσμα. Έχω να πω το εξής, ότι 350.000 άκυρα μόνο σε κουρδικούς νομούς. Όλα τα άκυρα ήταν στο κόμμα των Κούρδων. 350.000 ψήφοι. Στο Αϊδίνη 20.000 ψήφοι άκυροι, όλοι του κόμματος των Κούρδων. Όλοι οι ψήφοι, όλα τα ψηφοδέλτια, άκυρα. Κάνει μία ένσταση το κόμμα της Πράσινης Αριστεράς, όπως ονόμασαν οι Κούρδοι, το HDP, το οποίο δεν ήθελε να μπει γιατί μια μέρα μετά την προθεσμία υποβολής των υποψηφιωτήτων έβγαινε η απόφαση του δικαστηρίου. Δηλαδή περίμεναν το HDP να δηλώσει ότι συμμετέχει στις εκλογές και την άλλη μέρα να το απαγορεύσουν. Γι' αυτό έκαναν το κόμμα της Πράσινης Αριστεράς που ενσωματώθηκαν εκεί οι μηχανισμοί. Τέλος πάντων, 20.000 ψήφοι στο Αϊδίνη, όλοι άκυροι. Όλοι πήγαιναν στο κόμμα αυτό της Πράσινης Αριστεράς. Γιατί? Γιατί εκεί θα έβγαζαν πλέον βουλευτή οι Κούρδοι. Και με τα άκυρα το απέτρεψαν. Κάνει λοιπόν το κόμμα ένσταση. Απορρίπτεται στο τοπικό τμήμα της Ανώτατης Εκλογικής Επιτροπής. Δεύτερη ένσταση απορρίπτεται. Τρίτη ένσταση απορρίπτεται. Τέταρτη ένσταση απορρίπτεται. Πέμπτη ένσταση, έκτη ένσταση απορρίπτεται. Για πέστε μου τώρα εσείς. Είσαι σε ένα κόμμα τέτοιο. Είσαι υποδιωγμόν. Σου έχουν κάψει στο σπίτι, σου έχουν βιάσει τον πατέρα, τη μάνα, σκότωσαν τα αδέρφια σου. Βρίσκεις τη δύναμη παρόλα αυτά να αγωνιστείς για τα δικαιώματά σου.
και πέφτεις πάνω στον τοίχο του βαθέως τουρκικού κράτους που λέει όχι, μα θέλω να ξαναμετρήσουμε, να δούμε για ποιο λόγο μου τα ακύρωσες τα ψηφοδέλτια. Πάμε, να κάνουμε καταμέτρηση ξανά. Όχι, απορρίπτεται. 1, 2, 3, 6 φορές. Βγάλτε εσείς τα συμπεράσματά σας. Τώρα δεν μπορώ να το μεταφράσω, το έχω στα τουρκικά λίγο. Προσέξτε τι έγινε στο νομό Ούρφα. Ο νομός Ούρφα είναι στα σύνορα με τη Συρία. Η Ούρφα είναι η Αλεξανδρινή Έδεσα. Και προσέξτε, μην νομίζετε ότι το παρελθόν η Αλεξανδρινή και η Έδεσα του Σέλευκου, τον Νικάτορα, ο οποίος ήταν από την Εύρωμο του Κελκής, έτσι. Μακεδόνας. Το λέω αυτό για αυτούς που πούλησαν την ιστορία, τη γλώσσα, τον πολιτισμό και την εθνική ταυτότητα των Μακεδόνων στους Σκοπιανούς. Εκεί λοιπόν ο Σέλευκος ήταν από ένα χωριό που απέχει 40 χιλιόμετρα από τα Σκόπια. 40 χιλιόμετρα. Αυτός πήγε, ήταν ένας από τους επιγόνους του Μεγάλου Αλεξάνδρου, έκανε τη δυναστεία των Σελευκηδών, 300 πόλεις έκτιζε. Όλα αυτά που βλέπετε μέχρι την Αλεξάνδρεια, την Εσχάτη και τα λοιπά, δεν τα έκανε όλα ο Μεγαλέξανδρος. Αυτός τα έκανε μετά. Κάποιες έκανε και ο Μεγαλέξανδρος. Αυτός, ο Σέλευκος. Την Παρθία, όλα αυτά του Σέλευκου ήταν. Έκανε και την Έδεσα. Η Ούρφα. Η Ούρφα λοιπόν είναι ένας πολύ μεγάλος νομός. Είναι η πεδιάδα Χαράν εκεί. Καταπληκτικά χώματα. Ό,τι πετάξεις φυτρώνει. Εκεί ζουν και Άραβες. Άραβες και Κούρδοι. Προσέξτε τι έγινε εκεί λοιπόν. Κοιτάξτε λαθροχειρία. Σε 300 εκλογικά τμήματα χρησιμοποιήθηκαν τα ψηφοδέλτια, πήγαν όλα σε ένα κόμμα. Τι πιστεύετε τι έγινε εκεί εσείς? Αυτό απαγορεύεται. Ψήφισαν όλοι οι ψηφοφόροι ένα κόμμα. Και δεν ήταν κουρδικό να πεις ότι εντάξει, δεν μπορεί να τόστισαν οι Κούρδοι αφού είναι το κράτος εκεί, αλλά όταν ψηφίζουν ένα κόμμα, το ΑΚΠ, τι πιστεύετε τι έγινε εκεί? Αυτό απαγορεύεται λοιπόν. Προσέξτε. Και σε ένα εκλογικό τμήμα, ή όχι, σε ορισμένα εκλογικά τμήματα, η συμμετοχή, εντάξει δεν μπορώ τώρα, συγγνώμη που γελάω, αλλά έφτασε στο 140%. Δηλαδή, 200 εγγεγραμμένοι ψηφίσαν τις 280. Πώς το ακούτε εσείς αυτό? Πάμε λοιπόν τώρα. Λέει ότι 50.000 ψήφοι στο νομό μόνο της Έδεσας χρησιμοποιήθηκαν παράνομα. Λέει και οι ψήφοι που δόθηκαν, που είναι άκυρα αυτά που τα ακυρώνουν αυτοί, και αυτοί που οι ψήφοι που έγιναν, που ψηφίστηκαν μπλοκ, δηλαδή παράνομα όλοι σε ένα κόμμα, είναι 150.000. Αν βάλουμε και 220.000 που δεν πήγαν να ψηφίσουν, 400.000 άτομα δεν εκφράστηκαν ελεύθερα μόνο σε αυτόν τον νομό. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει εδώ, σε αυτόν τον νομό, όπως δίνουν τα στοιχεία επίσημα, είναι αυτά της ανακοίνωσης του κόμματος της Πράσινης Αριστεράς, εδώ έχουμε εμφανώς αλλίωση του αποτελέσματος. Λοιπόν, και θυμηθείτε και αυτό που είπα τώρα για την Ούρφα, έτσι. Πάμε στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, σήμερα η κυρία Αξενέρ έκανε την πρώτη δημόσια εμφάνισή της, βγήκε στις κάμερες και μίλησε για τις εκλογές. Τι να πει η γυναίκα? Εντάξει, τώρα εδώ, ό,τι και να είναι, άμα λέει σωστά πράγματα πρέπει να τα δεχόμαστε. Τι να πει τώρα? Λέει, συνεχίζω να πιστεύω ότι ήταν σωστή η επιλογή του Κιλισδάρογλου. Τώρα δεν ξέρω πόσο πιστική ήταν, αλλά γιατί είπαμε ότι έσπασε μια τζαμαρία το βράδυ εκείνο, όταν είδε να μην βγαίνει ο Κιλισδάρογλου. Σημειωτέων ότι η Αξενέρ, η πρόεδρος του δεύτερου σε δύναμη κόμματος, του καλού κόμματος, εκείνο το βράδυ ήταν αυτή η οποία αποχώρησε κάποια στιγμή, διότι ήταν υπέρ
της υποψηφιότητας Ημάμογλου ή Μανσούρ Γιαβάς, διότι είχε στα χέρια της τις δημοσκοπήσεις. Παρ' όλα αυτά αποχώρησε, είδε να διαγράφονται 28.000 μέλη του κόμματος μέσα σε 2 μέρες με την αποχώρησή της, υποχρεώθηκε να ξαναγυρίσει και το βράδυ των εκλογών, επειδή στην ουσία δικαιώθηκε, έσπασε μια ζαμαρία, λέει. Τώρα λοιπόν βγήκε για να μπορέσει να εμψυχώσει και τον κόσμο και είπε: εγώ συνεχίζω να στηρίζω και θα το δώσω με τον αγώνα μας, και είπε, και βεβαίως λέει, να δοθούν τα αξιώματα που ζητούν ο Σινάν Ογάν και ο Μουαρέμ Ιντζέ, για να βγουν δηλαδή να δηλώσουν και ο Ιντζέ, κάποια δύναμη έχει, το 1% μπορεί να παίζει ρόλο, και ο Σινάν Ογάν, να βγουν να δηλώσουν: είμαι με τον Κιλισδάρογλου, να υπογράψει ο Κιλισδάρογλου υποσχετικό ότι θα κάνει τον έναν αντιπρόεδρο της Τουρκίας και τον άλλο δεν ξέρω, ίσως κάποιο υπουργείο. Εδώ τι σημαίνει λοιπόν? Ότι πάει ο ρυθμιστικός ρόλος των Κούρδων και ο ρυθμιστικός ρόλος περνάει στους εθνικιστές. Αυτό είναι το σχέδιο της Τουρκίας, το σχέδιο της γενοκτόνου Τουρκίας. Το σχέδιο της Τουρκίας είναι να περιθωριοποιήσει πολιτικά τους Κούρδους για να μπορέσει σταδιακά να φτάσει στον τελικό στόχο που είναι ο εκτουρκισμός των πάντων στην Τουρκία, των Κούρδων συμπεριλαμβανομένων. Και να σας πω κάτι, το πετυχαίνει με τα παιδιά. Γιατί στο Κουρδιστάν δεν κάνει σχολεία να λειτουργούν στα χωριά, κάνει ένα κεντρικό σχολείο στην επαρχία και αναγκάζει τους πατεράδες να δίνουν τα σχολεία, τα παιδιά από πρώτη δημοτικού, και να κοιμούνται μέσα σε κοιτώνες και να πηγαίνουν σχολείο. Εκεί όμως τα αναγκάζουν να μιλάνε μόνο τουρκικά. Δεν είναι στο σπίτι που η μάνα σου μιλάει μόνο κουρδικά, και έτσι σταδιακά να χαθεί η γλώσσα, και άμα χαθεί η γλώσσα είναι ευκολότερη η αφομοίωση. Θα μου πείτε 20 εκατομμύρια άνθρωποι. Ναι, και όμως αρκετοί έχουν εκτουρκιστεί και ξέρω τι λέω, έχω επισκεφτεί νομούς, οι άνθρωποι λένε: ναι, λέει, ο πατέρας μου ήταν Κούρδος. Γιατί εσύ τι είσαι? Λοιπόν, παραμένουμε στο θέμα. Το 1994, θυμάμαι τότε, όταν έκαψαν 4.500 χωριά ο τουρκικός στρατός στο Κουρδιστάν, στο τουρκοκρατούμενο Κουρδιστάν, σε περιοχές που είναι κοντά στα σύνορα με το Ιράκ. Τότε ξέρετε, όταν τους έκαιγαν τα χωριά, επειδή είχαν συγκινήσει στη Δυτική Τουρκία, σε μεγαλοπόλεις, άμα σου έκαιγαν το χωριό, πού να πας? Πήγαινες στο συγγενή σου, στη Σμύρνη, στην Κωνσταντινούπολη, στα Άδανα, στη Μερσίνα κτλ. Έτσι δημιουργήθηκε. Ξέρετε, σήμερα η Κωνσταντινούπολη έχει περισσότερους Κούρδους από τον Διαρμπακύρ, που θεωρείται η μεγαλύτερη πρωτεύουσα του Κουρδιστάν. Περισσότερους έχει η Κωνσταντινούπολη. Πώς έφτασαν εκεί? Τους έκαιγαν τα χωριά. Κάποια στιγμή λοιπόν, αυτοί που ήταν κοντά στα σύνορα με το Ιράκ και τους έκαψαν τα χωριά, έφυγαν μαζικά και πήγαν στο βόρειο Ιράκ. Και εκεί ζήτησαν από τον ΟΗΕ σαν πρόσφυγες να τους προστατέψει. Όντως έκαναν ένα στρατόπεδο, ένα καταβλισμό προσφύγων στο Ζάχο, είναι μια πόλη κοντά στα σύνορα. Μετά η Τουρκία διαμαρτυρήθηκε, τους πήραν πιο μέσα και τελικά κατέληξαν σε μια κομμόπολη που λέγεται Μαχμούρ, που βρίσκεται έξω από τα όρια της αυτόνομης διοίκησης του Κουρδιστάν, δηλαδή βρίσκεται εκεί που θεωρείται επικράτεια του Ιράκ, θα μου πείτε και η Ομόσπονδη, αλλά εκτός της Ομόσπονδο Κουρδιστάν, και αυτό ανήκει στην επικράτεια του Ιράκ, αλλά είναι εκτός Κουρδιστάν. Εκεί λοιπόν γίνονται προσπάθειες εδώ και καιρό, βομβαρδίζει η Τουρκία τον καταβλισμό προσφύγων. Αυτή τη στιγμή κατοικούν εκεί 12.000 άνθρωποι. Δηλαδή από το 1994 μέχρι σήμερα, σκεφτείτε πόσα χρόνια, έτσι, 30 χρόνια. Εκεί όσοι γεννήθηκαν εκεί τώρα είναι 30 χρονών. Αυτούς λοιπόν τους ανθρώπους θέλουν να τους φυλακίσουν. Τι θέλουν να κάνουν? Η Τουρκία πιέζει, επειδή όλοι αυτοί είναι συμπαθούντες προς το Εργατικό Κόμμα του Κουρδιστάν, προς το ΠΚΚ. Θέλουν λοιπόν να τους έχουν υπό απόλυτο έλεγχο. Να έχουν υπό έλεγχο ποιος μπαίνει και ποιος βγαίνει εκεί. Και τι κάνουνε? Σήμερα προσπαθούν να κάνουν σειρματόπλεγμα, να κάνουν φυλακή. Μια πόλη φυλακή 12.000 ανθρώπων. Ακούστε εδώ. Αυτά δεν είναι πράγματα. Η Τουρκία δεν έχει αλλάξει. Μας μακέλευε και έκανε γενοκτονία με άλλους τρόπους τότε, τώρα κάνει με άλλους τρόπους γενοκτονία. Δεν είναι πράγματα αυτά. 21ο αιώνα να πας να περικλείεις 12.000 ανθρώπους
και να τους βάλει σε ρουματοπλέγματα και ποιος μπαίνει, ποιος βγαίνει, να υπάρχει αλφαμίτης εκεί πέρα, όπως λέγαμε στο στρατό. Αλφαμίτης σημαίνει αστυνομία μονάδας, αλφαμή. Και τι είναι αυτά τα πράγματα. Και δυστυχώς σε αυτό το παιχνίδι υποχρεώθηκε, εκβιάστηκε και παίζει και η αυτόνομη διοίκηση του Κουρδιστάν και η Βαγδάτη. Τους έχει εξαγοράσει όλους ο Ερντογάν. Λοιπόν, επίσης το Ιράν προειδοποίησε την κυβέρνηση της Βαγδάτης ότι αν δεν πάρει μέτρα, υπάρχει το Δημοκρατικό Κόμμα του Κουρδιστάν του Ιράν, που η ηγεσία του και ορισμένοι πεσμεργάς, δηλαδή αντάρτες, είναι στα βουνά του Κουρδιστάν, εδώ στο βόρειο Ιράκ. Το βομβάρδισε κανένα 2 φορές και τώρα λέει ότι αν δεν τους διώξεις από εκεί θα συνεχίσουν να χτυπάω. Είχαμε μια ανακοίνωση σήμερα του Ιράν, προειδοποίηση προς τη Βαγδάτη. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα είναι όπως ξέρετε, η Eni είναι μια πολύ μεγάλη ενεργειακή εταιρεία κρατική της Ιταλίας. Πολύ μεγάλη. Με τεράστια επενδύσεις στη Λιβύη, στην Αίγυπτο, στην Κύπρο. Έχει πάρει αρκετά θαλάσσια τεμάχια. Αυτός λοιπόν έκανε κάποιες δηλώσεις, τις οποίες πρέπει να τις διαβάσουμε και να τις λάβουμε υπόψη μας. Λοιπόν, σε ηχηρή δήλωση με την οποία βάζει πιθανώς τέλος στην Ιταλική στήριξη προς τον αγωγό EastMed, προχώρησε ο Διευθύνων Σύμβουλος της Eni, Κλαούντιο Ντεσκάλτσι. Μιλώντας λοιπόν ο Ντεσκάλτσι στην Κοινοβουλευτική Επιτροπή, τόνισε ότι η κατασκευή του υποθαλάσσιου αγωγού EastMed είναι αδύνατη χωρίς τη σύμφωνη γνώμη της Τουρκίας. Δεν μπορούμε να θεωρήσουμε ότι το Ισραήλ, η Κύπρος και η Ελλάδα θα συμφωνήσουν δίχως τη συμμετοχή της Τουρκίας. Και πρόσθεσε, η Ιταλία, η οποία θα λάβει το αέριο μέσω του αγωγού αυτού, δεν μπορεί να συμμετέχει. Μιλώντας γενικότερα για την Ανατολική Μεσόγειο, ο Ντεσκάλτσι είπε ότι τα αποθέματα αερίου είναι σημαντικά και πρέπει να καταλάβουμε ότι θα αναπτυχθούν. Η μόνη περιοχή που είναι όριμη τώρα είναι η Αίγυπτος, παράγει ήδη δηλαδή, και η Eni έχει εκεί το Ζορ, ενώ το Ισραήλ οριμάζει και η Κύπρος έχει σχέδια. Άρα έχει τρεις κατηγορίες. Αίγυπτος όριμη, Ισραήλ οριμάζει, η Κύπρος στα σχέδια. Είναι μια περιοχή με δυναμική, αλλά όχι άμεσα. Υπάρχουν διαφωνίες μεταξύ της Τουρκίας και της Κύπρου που είναι δύσκολο να γεφυρωθούν και θα προκύψει σίγουρα νέα προστριβή λόγω του τουρκολιβικού μνημονίου. Για να δείτε τι ευθύνες έχουν οι ελληνικές κυβερνήσεις και του ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ και της Νέας Δημοκρατίας που επέτρεψαν την υπογραφή αυτού του συμφωνίου. Αυτή τη συμφωνία του μνημονίου. Συμφωνώ ότι η όποια συμφωνία πρέπει να γίνει με την Τουρκία. Δηλαδή, το τουρκολιβικό μνημόνιο είναι δεδομένο. Και τι κάνει η ελληνική κυβέρνηση για να μην υπάρχει? Καταγγελίες? Δεν μπορούμε να σκεφτόμαστε μια συμφωνία με το Ισραήλ, την Κύπρο και την Ελλάδα για αγωγούς δίχως τη συμμετοχή της Τουρκίας. Ως Ιταλία δεν μπορούμε να συμμετέχουμε σε μια πολιτική συμφωνία και ως αποδέκτες του φυσικού αερίου δεν μπορούμε να αποφασίσουμε εκ μέρους των άλλων χωρών, και εννοεί εκ μέρους της Τουρκίας. Ελπίζουμε ότι το Ισραήλ θα μπορέσει να συνεχίσει το διάλογο με την Τουρκία, δήλωσε ο Πάολο Φορμεντίνη, αντιπρόεδρος της Επιτροπής Εξωτερικών Υποθέσεων, σύμφωνα με το Decode 69. Υπό αυτήν την έννοια, πρόσθεσε, τα λόγια του Ντεσκάλτσι δεν μας εξέπληξαν. Στην πραγματικότητα, η βασική ιδέα που εξήγηλε είναι εφικτή. Οι βουλευτές της πλειοψηφίας κάλεσαν την Ιταλική κυβέρνηση να συνεχίσει την κατασκευή του αγωγού EastMed και να διευκολύνει τις συνομιλίες μεταξύ των χωρών για το σκοπό αυτό, δηλαδή και μεταξύ της Τουρκίας. Για κρατήστε το αυτό. Και είναι αυτός ο Ντεσκάλτσι. Του δώσαμε οικόπεδα στην Κύπρο, στην Eni, και τώρα μας λέει βρείτε με την Τουρκία. Δηλαδή πάρ' τον στο γάμο σου να σου πει και το χρόνο. Και πάλι στο ίδιο θέμα, προσέξτε τώρα τι γίνεται. Τις τελευταίες μέρες, ενώ υποτίθεται ότι έχουμε ένα μορατόριο, το παράθυρο που θέλει να το κάνει πόρτα ο Μαραγκός, ο Δένδιας, ό,τι θέλουν και όποτε το θέλουν κάνουν οι Τούρκοι στο Αιγαίο, μιας και δεν βρίσκεται και κανένας να τους εμποδίσει. Και δεν αναφερόμαστε τόσο στα πολεμικά του σκάφη, όσο στα αλλιευτικά, τα οποία έχουν αλώσει το αρχιπέλαγος εδώ και καιρό.
οι ψαράδες εκ Τουρκίας τα τελευταία 2 χρόνια κάνουν πράξη τη συνεκμετάλλευση που προωθούν με ταμπού εξωτερικές αλλά και εσωτερικές δυνάμεις, καμπανάκι, και βρίσκονται σχεδόν σε κάθε σημείο των ελληνικών υδάτων. Προφανώς και δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι η αποθράσιση των τουρκικών αλλιευτικών κορυφώθηκε αφού ο τουρκικός όμιλος Dardanel εξαγόρασε τη μεγαλύτερη ελληνική αλλιευτική εταιρεία, την Καλιμάνης ΑΕ. Εδώ η κυβέρνηση δεν είχε λόγο. Τι ήθελε ο Καλιμάνης? Λεφτά έπρεπε να τα πάρει από τους Τούρκους? Να εκτουρκίσουμε την μεγαλύτερη ελληνική αλλιευτική εταιρεία και επεξεργασίας αλλιευμάτων? Κάπως έτσι τα κάστρα πέφτουν από μέσα. Το Μιλιτέρ δημοσίευσε σήμερα ένα χάρτη που δείχνει τη θαλάσσια περιοχή ανοιχτά της Μυκόνου να έχει έναν πρωτοφανή συνοστισμό, όχι από κότερα των πλουσίων, αλλά από 10 σκάφη Τούρκων ψαράδων αλλιευτικά. Όπως σημειώνεται μάλιστα, τουρκικά αλλιευτικά έχουν εντοπιστεί μέχρι και στο Καψάλι στα Κύθερα. Τα Κύθερα, όταν ο κύριος Κοτζιάς προετοίμαζε να κάνει την επέκταση των χωρικών υδάτων και δεν την έκανε, και φεύγοντας από το Υπουργείο είπε ετοίμαζα να κάνω και δεν το έκανες. Είχε βάλει και τα Κύθερα μέσα και λέει εγώ ενημέρωσα την Τουρκία. Οι Τούρκοι του είπαν βγάλει τα Κύθερα και τα βγάλε. Και τώρα που κάναμε δεν είναι μέσα τα Κύθερα. Γι' αυτό πηγαίνουν οι Τούρκοι εκεί. Συμφωνήσανε φαίνεται. Μήπως εκείνη η μυστική διπλωματία που καθιέρωσε η κυβέρνηση Μητσοτάκη στα ελληνοτουρκικά έγινε για να φτάσουμε λαό στην επίσημη συνεκμετάλλευση του Αιγαίου, αρχίζοντας από τα ψάρια? Μας λέει το News Break. Το Break News. Λοιπόν, αυτά, κρατήστε τα αυτά γιατί θα μας χρειαστούν, έτσι. Πάμε και στο τελευταίο θέμα. Λοιπόν, μάχη της Κρήτης. 28 Οκτωβρίου 1940 έχουμε τον Ελληνοϊταλικό πόλεμο. 6 Απριλίου έχουμε τον πόλεμο στα οχυρά Μεταξά και 22 Μαΐου έχουμε την επιχείρηση στην Κρήτη. Τη μάχη της Κρήτης. Όλα αυτά οι Γερμανοί είχαν προετοιμάσει το σχέδιο Μπαρμπαρόσα, που ήταν το σχέδιο εισβολής στη Σοβιετική Ένωση, στη Ρωσία. Από εκεί εισέβαλαν, από την Ουκρανία πήγαν. Ή μάλλον και από την Ουκρανία. Λοιπόν, όμως κανονικά αυτό το σχέδιο το Μπαρμπαρόσα έπρεπε να αρχίσει να υλοποιείται από την Άνοιξη, δηλαδή Μάρτι, Απρίλη, μόλις έφυγε ο χειμώνας, από το Μάρτι-Απρίλη. Καθυστέρησε, δεν εφαρμόστηκε ούτε τον Απρίλη, ούτε τον Μάιο, ούτε τον Ιούνιο. 22 Ιουνίου, πόσοι μήνες? 3 μήνες μετά. Τι σημαίνει αυτό? Ότι αν είχε μια τύχη να ολοκληρωθεί πριν ενσκύψει ο στρατηγός χειμώνας, πιθανόν σήμερα η ιστορία της ανθρωπότητας να ήταν διαφορετική. Δηλαδή, να είχε ιτηθεί η Σοβιετική Ένωση, να είχε πετύχει το σχέδιο Μπαρμπαρόσα, και αν είχε πετύχει το σχέδιο Μπαρμπαρόσα, υπήρχαν πιθανότητες να είχε επικρατήσει ο Χίτλερ. Και σήμερα θα ήταν όλα διαφορετικά. Ποιος άλλαξε τη ροή του κόσμου? Η αντίσταση των Ελλήνων στα βουνά της Υπήρου, γραμμή Μεταξά, και η μάχη της Κρήτης. Από τις 20 Μαΐου μέχρι τις 1 Ιουνίου νομίζω. Για να δούμε. Ξεκίνησε λοιπόν, ήταν η μεγαλύτερη αεροκίνητη επιχείρηση, αερομεταφερόμενη επιχείρηση που έγινε στην ιστορία του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Συμμετείχαν όλοι αφρόκρεμα του γερμανικού στρατού για να πάρουν την Κρήτη και από εκεί και μετά να είναι ελεύθεροι να χρησιμοποιήσουν να τη χρησιμοποιήσουν για τα μέτωπα της Αφρικής και να κάνουν το Μπαρμπαρόσα. Λοιπόν, σημειωτών ότι όταν έπεσε η Αθήνα, η ελληνική κυβέρνηση μαζί με τους Άγγλους πήγαν στην Κρήτη. Και όταν έπεσε η Κρήτη, η ελληνική κυβέρνηση ζήτησε να πάει στην Κύπρο. Και οι Άγγλοι της είπαν όχι, δεν θα πάει στην Κύπρο, θα πάει στο Κάιρο. Τι δουλειά έχει η Ελλάδα στο Κάιρο? Γιατί δεν μας άφησαν να πάμε στην Κύπρο? Ξέρετε γιατί? Γιατί αν πηγαίναμε στην Κύπρο
δεν θα φεύγαμε ποτέ από εκεί. Η Κύπρος θα ήταν σήμερα ελληνική. Αυτά τα παιχνίδια έπαιξαν στην πλάτη μας οι Άγγλοι. Εν πάση περιπτώσει, εκεί αντιστάθηκαν οι Έλληνες και οι Άγγλοι, είναι αλήθεια, οι Νεοζηλανδοί, και θυμάστε τώρα τις εικόνες, οι κριτικοί και οι κριτικές, με τις κατσούνες, με ό,τι όπλα είχαν, με τις μαχαίρια, με δρεπάνια, δυσκόλεψαν την κατάληψη της Κρήτης. Στη Δυτική Κρήτη έγινε η επιχείρηση, δηλαδή Χανιά και Σούδα, εκτός από τις αερομεταφερόμενες μονάδες, τους αλεξιπτωτές δηλαδή, 2 γερμανικές νεοπομπές με 60 καΐκια με συνοδεία Ιταλικών τορπιλακάτων ξεκίνησαν από τη Χαλκίδα και τον Περαία, μεταφέροντας 2 τάγματα ορεινών καταδρομών στην Κρήτη. Εκεί τους εντόπισε ο Βρετανικός στόλος και βύθισε τα 15 από τα 60 πλοία. Τα υπόλοιπα αναγκάστηκαν να πάνε στη Μήλο. Πολλοί πνίγηκαν μπροστά στα μάτια των αλεξιπτωτιστών που πετούσαν εκείνη τη στιγμή για να κάνουν άλμα στην Κρήτη. Παλέμαχοι αλεξιπτωτιστές Γερμανοί αναφέρουν ότι έριχναν τα σωσίβια τους στους συντρόφους τους που ήταν στη θάλασσα. Τους έβλεπαν, τότε πετούσαν και σε χαμηλό ύψο. Η συνολική στρατιωτική δύναμη της Κρήτης μετά από την ενίσχυσή της και από δυνάμεις που μεταφέρθηκαν από την υπηρετική Ελλάδα ανερχόταν περίπου σε 43.000 άντρες, 11.500 Έλληνες, 31.500 Βρετανοί και Νεοζηλανδοί. Απώλειες: 426 Έλληνες νεκροί και πολλοί τραυματίες. Βρετανοί 1.742 νεκροί, 1.737 τραυματίες, 11.835 εχμάλωτοι. Επίσης βυθίστηκαν 2 καταδρομικά βρετανικά, 6 αντιτορπιλικά και χάθηκαν 2.000 αξιωματικοί και ναύτες. Θεωρούνται αγνοούμενοι γιατί δεν βρέθηκαν τα πτώματά τους. Η συνολική δύναμη του άξονα που πήρε μέρος στην επιχείρηση Ερμής, έτσι ήταν η επιχείρηση στην Κρήτη, ανερχόταν σε 22.750 άνδρες, από τους οποίους οι 14.000 ήταν αλεξιπτωτιστές. Απίστευτη δύναμη. Απίστευτη. 14.000 αλεξιπτωτιστές. 1.370 αεροπλάνα και ανεμόπτερα και 70 πλοία συμμετείχαν γερμανικά. Απώλειες: σύμφωνα με τη Διεύθυνση Ιστορίας Στρατού την ελληνική, 1.990 νεκροί, 1.995 αγνοούμενοι, είναι αυτοί που πνίγηκαν με τα καράβια. Συνολικά οι απώλειες του επίλεκτου σώματος των Γερμανών αλεξιπτωτιστών ξεπέρασαν τους 8.000 άνδρες. Αεροσκάφη 220 τελείως κατεστραμμένα, 150 με ζημιές. Σύμφωνα με τον Kurt Student, ο οποίος ήταν και ο διοικητής της επιχείρησης, Γερμανός, οι απώλειες ανέρχονταν σε 4.000 νεκρούς και αγνοούμενους αλεξιπτωτιστές και στρατιώτες της 5ης Ορεινής Μεραρχίας. Λοιπόν, τώρα έχουμε και το εξής που πρέπει να θυμόμαστε, και εγώ έχω υποχρέωση να το πω. Όταν ήταν να μπουν οι Γερμανοί εδώ, είχαμε την στρατιωτική σχολή Ευελπίδων και η διοίκηση ονόμασε τους τριτοετής ανθιπολογαγούς, τους έστειλε στο στρατό κανονικά, πριν μπουν οι Γερμανοί, τους δευτεροετής ανθιπασπιστές τους έστειλε και στους πρωτοετής, οι οποίοι είχαν παρουσιαστεί στη σχολή λίγο πριν την 28η του 1940. Σε αυτούς είπαν φύγετε και πηγαίνετε στα σπίτια σας. Κανένας δεν έφυγε, κανένας, εθελοντές δήλωσαν να πολεμήσουν και πήγαν όλοι, σχεδόν κρυφά πήγαν στην Κρήτη. Συμμετείχαν και εκεί είχαμε 7 δευτεροετής ανθιπασπιστές δηλαδή και 2 πρωτοετής νεκρούς, συμμετείχαν στις μάχες και μάλιστα υπάρχει στην περιοχή του Κολυμπαρίου στο Ροδοπό, υπάρχει μνημείο των πεσών των Ευελπίδων, τον οποίο όσοι πηγαίνετε στην Κρήτη να κάνετε μπάνια ανάμεσα εκεί στα Αντιλιακά, πηγαίνετε και αποθέστε και ένα λουλουδάκι στους Ευέλπιδες που αντί να πάνε στο σπιτάκι τους είπαν όχι, εγώ θα πάω να πολεμήσω για την πατρίδα. Και ήταν παιδιά 17, 18 και 19 χρονών. Τιμή και δόξα στους αξιωματικούς, στρατιώτες, υπαξιωματικούς, στρατιώτες, Ευέλπιδες, αλλά και στους πολίτες, άντρες και γυναίκες που πολέμησαν και
είτε έδωσαν τη ζωή τους, είτε τραυματίστηκαν, είτε αγωνίστηκαν για την Κρήτη, για την Ελλάδα, για την ελευθερία, για την ανθρωπότητα. Αυτή την ανθρωπότητα από την οποία δεν διεκδικούμε αυτό που μας ανήκει και έχουμε παραδοθεί σαν αθήρματα από εδώ και από εκεί να μας πηγαίνει ο ένας και ο άλλος. Δεν είναι αυτή η μοίρα της Ελλάδας. Δεν είναι αυτό που δικαιούμαστε. Λοιπόν, αυτά. Αύριο έχει εκλογές, έτσι. Όπως ξέρετε, εμείς τηρούμε το λόγο μας. Είπαμε ότι δεν θα αναμειχθούμε στις εκλογές. Το κανάλι αυτό έχει αποστολή. Και η αποστολή είναι η έντιμη ενημέρωση των Ελλήνων πολιτών ανεξαρτήτως της ιδεολογίας που πρεσβεύει ο καθένας. Δεν θέλει να κάνει ο καθένας ό,τι θέλει να κάνει αύριο ο καθένας, αρκεί όταν πάτε να ψηφίσετε αυτό να ικανοποιεί το μέσα σας και να έχετε ήσυχη τη συνείδησή σας. Καλό βόλι. Γεια σας.